Πόσο μου πες να πάω, μέχρι 10.000 στροφές μου πες να πάω. Δεν πάει άλλο. Καλημέρα ομάδα, καλημέρα τσακαλόμορτες. Saxo Blucifer εδώ, νέο επεισόδιο. Πρώτα απ' όλα σας υπερευχαριστώ για την απεριόριστη αγάπη που μου δείχνετε, για τα μηνύματα που μου στέλνετε, που γουστάρετε τόσο πολύ αυτό που κάνω. Δεν σας κρύβω, στην αρχή όταν ξεκίνησα τη φάση αυτή το καλοκαίρι δεν πίστευα ότι θα τραβήξει τόσο πολύ, ότι θα έχει τόσο μεγάλη απήχηση. Πίστευα απλά ότι τα βιντεάκια θα βλέπουν οι φίλοι μου και μέχρι εκεί δεν θα πάρει τόσο μεγάλη, ότι δεν θα πάρει τόσο μεγάλη έκταση δηλαδή. Ωστόσο σας υπερευχαριστώ και πάλι. Μια μεγάλη συγγνώμη που άρχισα τόσο πολύ να βγάλω βίντεο. Λόγω υποχρεώσεων και λόγω έλλειψης χρόνου δεν μπόρεσα να είμαι συνεπής. Ωστόσο, εφόσον βλέπω πως υπάρχει ανταπόκριση σε αυτό που κάνω, θα προσπαθήσω και εγώ να είμαι συνεπής και να σας ανεβάζω και εγώ βιντεάκια όποτε μπορώ. Λοιπόν, στο σημερινό επεισόδιο αρχικά δεν είμαι μέσα στο Blucifer, δεν είμαι μέσα στο δικό μου το Saxo. Είμαι σε ένα άλλο Saxo, όπου και το επεισόδιο έχει να κάνει με αυτό εδώ το αμάξι. Λοιπόν, βρίσκομαι μέσα στο αγωνιστικό του πατέρα μου, το οποίο το αγόρασε σχετικά πρόσφατα, πριν ένα έτος, και θα σας κάνω μια παρουσίαση και μια όσον αφορά τη βελτίωση, τι προβλήματα αντιμετώπισε, τα μελανά σημεία και γενικότερα θα σας αναλύσω τα πάντα. Λοιπόν, θα σας πω λίγα λόγια για τον πατέρα μου για να καταλάβετε από πού πήρα και εγώ την τρέλα και το μικρόβιο για το μηχανοκίνητο, και στη συνέχεια ξεκινάμε την παρουσίαση του αυτοκινήτου. Ο πατέρας μου ανέκαθεν ήταν λάτρης του μηχανοκίνητου και ως θεατής αγώνας αυτοκινήτου και είχε στην κατοχή του πάντα σχεδόν γρήγορα αυτοκίνητα, όπως ένα Mitsubishi Evo που είχε πιο παλιά και άλλα πολλά. Τέλος πάντων, δεν παίζει ρόλο όμως. Δεν είχε συμμετάσχει ποτέ σε κάποιον αγώνα, ούτε με αυτοκίνητο, ούτε είχε σχέση με αγώνες ως οδηγός, ως θεατής πιο πολύ, αλλά από την μικρή μου ηλικία με έβαλε εμένα σε αγώνες kart και έτσι κόλλησα το μικρόβιο και εκείνος έζησε το χώρο του μηχανοκίνητου αθλητισμού ουσιαστικά μαζί μου, σαν πατέρας, υποστηρικτής, ψυχολόγος και όλους τους ρόλους που έχει ένας πατέρας που τρέχει το παιδί του σε αγώνες kart. Μεγαλώνοντας, αφού του είπα ότι θα κάνω την πρώτη μου ανάβαση, στην ανάβαση Διονύσου που σας είχα πει στο προηγούμενο επεισόδιο, μου είπε και εκείνος ότι θέλει να τρέξει και έτσι κάναμε τον πρώτο μας αγώνα μαζί. Την πρώτη ανάβαση και δική μου και ο πρώτος αγώνας του πατέρα μου έγινε μαζί. Και πριν ένα χρόνο αποφάσισε να κάνει το όνειρό του πραγματικότητα και αγόρασε συγκεκριμένο αμάξι. Ένα Citroën Saxo, έτοιμο, εντός εισαγωγικών έτοιμο, αγωνιστικό αυτοκίνητο της κατηγορίας Α, κλάσης Α6, δηλαδή το αυτοκίνητο αυτό προορίζεται για να συμμετάσχει σε αγώνες αυτοκινήτου, είτε ράλι, είτε αναβάσεις, είτε στο πρωτάθλημα ταχύτητας στην κλάση Α6. Μπορείς να περάξεις δηλαδή διάφορα πράγματα εντός του μοτέρ, να αλλάξεις μετάδοση, μπορείς να κάνεις διάφορα πράγματα. Τέλος πάντων, το αγόρασα λοιπόν έτοιμο. Ακούγοντας λοιπόν ότι αγοράζω κάτι έτοιμο, σαφώς καταλαβαίνουμε όλοι ότι παίρνω κάτι το οποίο είναι τελειοποιημένο, δεν χρειάζεται περαιτέρω βελτίωση, περαιτέρω εργασία και έχω το κλειδί στο χέρι. Αυτό όμως ισχύει πιο πολύ σε ένα επιβατικό αυτοκίνητο. Όταν μιλάμε για ένα αγωνιστικό, αγοράζει λοιπόν ο πατέρας μου, όπως σας είπα. Υποδύναμη δεν θα πω, γιατί τα πράγματα όλα έχουν αλλάχτεί στο αυτοκίνητο και δεν έχουμε εμπεριστατωμένη άποψη όσον αφορά την υποδύναμη όταν αγοράστηκε το αυτοκίνητο, οπότε δεν θέλω να πω κάτι που δεν γνωρίζω. Με την συγκεκριμένη υποδύναμη φαίνονταν δυνατό το αυτοκίνητο. Πηγαίνει λοιπόν να κάνει την πρώτη βόλτα στα Μέγαρα, κάνει κάποιους γύρους και το αυτοκίνητο έσβησε και δεν ξαναπήρε ποτέ μπροστά. Και από εκεί ξεκινάει το σημερινό επεισόδιο. Πώς λοιπόν ο πατέρας μου ουσιαστικά αγόρασε και ξαναέφτιαξε ένα αμάξι από την αρχή. Αυτό που σας έλεγα πριν όσον αφορά το παίρνω έτοιμο με το κλειδί στο χέρι, δεν υπάρχει περίπτωση να αγοράσεις ένα αγωνιστικό το οποίο θα ταιριάζει απόλυτα στον προηγούμενο ιδιοκτήτη και σε σένα. Είτε αυτό είναι η θέση οδήγησης, είτε είναι η δύναμη του αυτοκινήτου, είτε είναι η μετάδοση. Είναι πάρα πολύ δύσκολο έως ανέφικτο να ταιριάζει και στον προηγούμενο ιδιοκτήτη και σε σένα. Ωστόσο, μακάρι τα προβλήματα να ήταν εκεί, στη θέση οδήγησης ή στη μετάδοση. Δηλαδή. Πάει λοιπόν στα Μέγαρα που σας είπα, κάνει τους γύρους σε ένα κυριακάτικο track day πριν ένα έτος ακριβώς. Ήταν πάλι Μάρτιος. Και το αυτοκίνητο δεν ξαναπήρε ποτέ μπροστά. Υπήρχαν κάποια
τηλεφωνήματα με μηχανικούς που είχαν φτιάξει το αυτοκίνητο, με το ρεκτιφιέ που είχε ασχοληθεί με το μοτέρ. Άκρη δεν βρέθηκε ποτέ. Ο ένας τα έριχνε στον άλλον, κλασικά και εικονογραφημένα. Το ρεκτιφιέ τα έριχνε στο μηχανικό, ο μηχανικός τα έριχνε στο ρεκτιφιέ, μετά ο μηχανικός έριχνε τις ευθύνες και στον προγραμματιστή. Ένας φαύλος κύκλος. Οπότε λοιπόν πήρε τη μεγάλη απόφαση ο πατέρας μου και ξύλωσε όλο το μηχανοστάσιο και το ξανάχτισε από την αρχή. Αγοράστηκε λοιπόν ένας καινούριος κορμός, γιατί οι ζημιές ήταν ανεπανόρθωτες και δεν μπορούσε να επισκευαστεί κάτι, ήταν μεγάλη ζημιά και πολύ σοβαρή. Γενικότερα πιστεύω ότι αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο όλοι το έχουμε αντιμετωπίσει, δηλαδή να φτιάχνεις ένα project car είτε για βόλτα είτε για αγώνες είτε για το οτιδήποτε, και όταν γίνεται η στραβή ο καθένας να καλύπτει τον εαυτό του, να κοιτάει την πάρτη του και να ρίχνει τις ευθύνες στους άλλους. Όσον αφορά αυτό, από τη δική μου εμπειρία τώρα θα μιλήσω, κατάλαβα ότι την ευθύνη για το αμάξι, είτε αυτό είναι για κόντρες είτε είναι για αγώνες, πρέπει να την έχει ένας άνθρωπος. Δηλαδή πρέπει να πηγαίνεις με το κλειδί, να το δίνεις σε έναν άνθρωπο, να του λες θέλω αυτό, αυτό και αυτό. Έχω ένα αυτοκίνητο, θέλω να ψεκάσω νήτρα, ή έχω ένα αυτοκίνητο, θέλω να το κάνω τουρμπάτο, έχω ένα αυτοκίνητο, θέλω να το κάνω αγωνιστικό, από την αρχή, και να έχει την ευθύνη ένας άνθρωπος. Σαφώς σε κάποια πράγματα εννοείται ότι πρέπει να επέμβεις και εσύ, να πεις και εσύ τη γνώμη σου ότι θέλω να βάλουμε αυτό το ανταλλακτικό, ή πρέπει η δουλειά αυτή να γίνει σε αυτόν τον άνθρωπο γιατί έχω ακούσει καλά λόγια, ας πούμε. Αν δεν είναι στη δικαιοδοσία του μηχανικού, αν δηλαδή πρέπει να βάλεις ένα roll cage σε ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο, σαφώς δεν θα εμπιστευτείς το τι θα πει κάποιος τρίτος. Με τη δική σου κρίση θα πρέπει να πεις εσύ στον εκάστοτε μηχανικό ότι το αυτοκίνητό μου και η περιουσία μου θα πάει εκεί για να τοποθετηθεί το roll cage. Το κακό όμως με το χώρο των αγώνων είναι ότι φτιάχνοντας ας πούμε ένα αυτοκίνητο για δρόμο, ένα αυτοκίνητο για κόντρες στον δρόμο, και να γίνει στραβή και να σπάσει, θα το φορτώσεις στην οδική και θα πας και θα το ξαναφτιάξεις. Θα χάσεις χρόνο, θα χάσεις χρήμα, αλλά δεν θα χάσεις δηλαδή κάτι σημαντικό. Σε έναν αγώνα αυτοκινήτου όμως, όπου το άγχος είναι αρκετά μεγάλο και όταν φτάνεις στη γραμμή κίνησης οι παλμοί σου τετραπλασιάζονται και ενδεχομένως να έχεις και το βάρος των υποστηρικτών ή των χορηγών, που και αυτό παίζει σημαντικό ρόλο. Όταν εκεί γίνεται η στραβή, πιστέψτε με ότι πονάει πολύ παραπάνω από το να γίνει στραβή, δηλαδή από το να κόψεις ένα ημιαξόνια στο δρόμο σε ένα πάτημα ή από το να μπιελώσεις στα φανάρια. Σαφώς καταλαβαίνω και ενστερνίζομαι τον πόνο κάποιου που κάτι παθαίνει το αυτοκίνητο του στον δρόμο, αλλά σε έναν αγώνα πονάει λίγο παραπάνω και κοστίζει κιόλας παραπάνω. Οπότε τώρα περνάμε στο κομμάτι φτού και από την αρχή. Πώς δηλαδή το έτοιμο, εντός εισαγωγικών έτοιμο αυτοκίνητο ξαναχτίστηκε από το μηδέν. Ξυλώθηκε όλο το μηχανοστάσιο, κατέβηκε μοτέρ, κατέβηκε σασμάν, βγήκαν τα πάντα από πάνω. Αγοράστηκε ένας καινούριος κορμός, γιατί η ζημιά που έγινε με το track day των Μεγάρων, όπου δεν θα μάθουμε και ποτέ ποιος φταίει, ήταν ανεπανόρθωτη και δεν μπορούσε να επισκευαστεί ο κορμός. Αγοράστηκε λοιπόν ένας καινούριος κορμός, όπου πήγε στο ρεκτιφιέ μαζί με το καπάκι, την κεφαλή δηλαδή του κινητήρα. Έγιναν οι απαραίτητες διεργασίες, όπως ροϊκή εξέλιξη και διάφορα άλλα, τα οποία δεν θα μπω σε λεπτομέρειες γιατί και το αυτοκίνητο δεν είναι δικό μου, είναι του πατέρα μου, οπότε δεν ξέρω αν θέλει να αναφερθεί κάτι τέτοιο, γιατί το επεισόδιο γυρίζεται χωρίς να το γνωρίζει ο ίδιος. Και έγιναν λοιπόν αυτές οι διάφορες διεργασίες. Αλλάχτηκαν έμβολα, μπήκαν καινούργια έμβολα σύμφωνα με τον κανονισμό της κατηγορίας, για να αυξηθεί η συμπίεση του αυτοκινήτου. Μετά από αυτό, η κύρια επέμβαση και για μένα σημαντικότερη, για όσους δεν γνωρίζουν, τα σαξόραλα, τα μοτέρ που φοράνε δηλαδή τα συγκεκριμένα αυτοκίνητα, βγαίνουν με υδραυλικά οστήρια, το οποίο σημαίνει ότι το σύστημα βαλβίδων αποτελείται από οστήρια τα οποία κινούνται μέσω της παροχής λαδιού. Κάτι το οποίο σε πολύστροφα μοτέρ είναι αρκετά ρυψοκίνδυνο, δηλαδή εξαρτιέσαι από την παροχή του λιπαντικού.
Αντικαταστάθηκαν λοιπόν το σύστημα βαλβίδων με μηχανικά οστήρια, ούτως ώστε να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Όσον αφορά τις μπιέλες του αυτοκινήτου, οι κανονισμοί δεν επιτρέπουν κάτι παραπάνω, οπότε τοποθετήθηκαν οι εργοστασιακές. Επίσης μια μεγάλη αλλαγή που έγινε στους κεντροφόρους, όπου αυτοί που φορούσε αρχικά το αυτοκίνητο δεν είχαν το κατάλληλο προφίλ και αντικαταστάθηκαν με καινούριους κεντροφόρους με μεγαλύτερο βύθισμα για το επιθυμητό αποτέλεσμα. Επίσης έγινε αλλαγή στην ανάρτηση, όπως είναι φυσικό, που αντικαταστάθηκε με μια πλήρως ρυθμιζόμενη καθ' ύψος και σκληρότητας. Αντικαταστάθηκαν επίσης πίσω ράβδι στρέψης από 19 χιλιοστά σε 22 για να κερδίσουμε περισσότερη ακαμψία στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου. Και το μόνο πράγμα που υστερεί εντός εισαγωγικών το αυτοκίνητο αυτή τη στιγμή είναι η μετάδοση. Έχει μείνει ένα μαμά κυβότιο μη αλφα. Να στο αναλύσω λίγο. Όταν η δύναμη στα συγκεκριμένα αυτοκίνητα ξεπερνάει τους 160 ύπους και ανεβαίνει η ροπή, το μαμά, το εργοστασιακό σασμάν που είναι τύπου μη αλφα, δεν μπορεί να αντέξει τη δύναμη. Και γενικότερα είναι ένα θέμα το οποίο πάσχουν τα σαξόρελα, εντάξει, είναι γνωστό σε όλους. Το οποίο μπορεί να αντικατασταθεί με σασμάν τύπου ΒΕ, το οποίο έβγαινε σε άλλα μοντέλα της Citroën και της Peugeot, όπου έχει πιο ενισχυμένα καβούκια σασμάν, έχει μεγαλύτερη μυαξόνια και γενικότερα μπορεί να αντέξει παραπάνω δύναμη όπου ένα μη αλφα υστερεί. Επίσης ξέχασα να αναφέρω ότι έγινε αλλαγή και στα φρένα. Δεν θυμάμαι καν τι φρένα φορούσε το αυτοκίνητο. Αντικαταστάθηκαν με τετραπίστωνα Brembo και μεγαλύτερες διαμέτρου δισκόπλακες 283 χιλιοστών. Όσον αφορά τα τακάκια, τοποθετήθηκε πιστεύω το καλύτερο που θα μπορούσε να τοποθετηθεί, όπου είναι και το αγαπημένο μου, το Carbon Loren, και το αυτοκίνητο δυναμομετρήθηκε δείχνοντας 191 ύπους με 20,3 κιλά ροπής.
For the thousands in attendance and the millions watching around the world, from the capital city of the United States of America, Washington, D.C., ladies and gentlemen, let's get ready to rumble!